Τα καραφάκια πάνε και έρχονται. Οι γλάροι ξαποσταίνουν στα βράχια. Οι τουρίστες ξεκουράζονται στην προβλήτα. Μπόντε το αποκαλούν οι ντόπιοι. Τα κορίτσια πίνουν τον καφέ τους στο πεζούλι. Οι μαθητές έρχονται εκδρομή. Κόσμος περπατά στην παραλία. Άλλοι λιάζονται και οι πιο τολμηροί βουτούν. Λίγο πιο πέρα οι μπόμπιρες ψαρεύουν. Πολλές εικόνες και πολλά χρώματα, αρμονικά δεμένα, πρίκα που άφησαν οι ενετοί στην περιοχή. Αυτό είναι η Πάργα. Θα μπορούσε να είναι νησί, δεν είναι όμως. Οι περισσότεροι ξένοι που έρχονται για πρώτη φορά θα πούν ωραίο το νησί σας. Είναι ούτως ή άλλως ένας οικισμός προσανατολισμένος στη θάλασσα. Το μαρτυράκι η μεγάλη άγκυρα στην παραλία. Από εκεί ξεκινά και η βόλτα μας. Μέχρι και η κάδη στην παραλία της Πάργας είναι ζωγραφισμένη και καλέσθητη. Πώς προέκυψε αυτό? Έγινε από μια πρωτοβουλία της πολιτιστικής αντένας της Πρέβεζας σε συνεργασία με τον Σύλλογο των Ξένων Γυναικών της Πάργας και τη βοήθεια των παιδιών, και όπως βλέπετε το αποτέλεσμα είναι κάτι πραγματικά όμορφο. Σε ένα παραθαλάσσιο μέρος όπως είναι η Πάργα, φυσικά εμπνέεστε από τη θάλασσα. Εξού και κυριαρχεί στις δημιουργίες το μπλε. Ναι, μπορώ να σου πω ότι από μικρή μου άρεσε και μ' άρεσε αυτό το γαλάζιο και το πράσινο που έχει το Ιόνιο. Το δικό μας το γαλάζιο και το πράσινο της ελιάς. Να σου πω την αλήθεια, προσπάθησα να το αποτυπώσω όσο μπορούσα, τα κατάφερα και προσπαθώ ακόμη. Μου αρέσει και μου αρέσει πάρα πολύ. Μας αρέσει σε όλους τους Παργινούς η θάλασσα. Είναι πολύ χαρακτηριστική η συγκεκριμένη καμάρα που βρισκόμαστε εδώ στην Πάργα. Σήμερα τη χαζεύουμε εμείς οι επισκέπτες, κάποτε όμως ήταν και χρηστική. Σε τι χρησιμεύε? Από παλιότερα δεν ήταν ακριβώς έτσι δομημένη η Πάργα. Υπήρχε ο επάνω δρόμος που τώρα λειτουργεί σαν εμπορικός και το κύμα έφτανε αρκετά κοντά στα πρώτα σπίτια. Οπότε οι Παργινοί είχαν πάρα πολλά μικρά δρομάκια που κατέβαζαν όλα προς τη θάλασσα. Έτσι δημιουργούταν στοές που από πάνω υπήρχαν άλλα σπίτια και μπορούσαν να φύγουν και πιο γρήγορα όταν έβγαινε η φουρτούνα μέχρι τις πόρτες τους. Παλιότερα μεσαιωνικά χρησιμοποιούνταν και σαν διαφυγή από επιδρομές που γινόταν από τη θάλασσα, από ό,τι ξέρω και από ό,τι έχουμε διαβάσει. Εδώ όμως παντρεύεται η αρχιτεκτονική με την εικαστική τέχνη. Εκθέτεις και εσύ κάποιες από τις δημιουργίες σου. Ναι. Από τι εμπνέεσαι και κυρίως τι δημιουργείς? Η έμπνευση έρχεται από την παιδική μας ηλικία που πάντα με την ελληνική παράδοση είναι δεμένα τα παιδικά τα χρόνια των παιδιών. Δημιουργώ διάφορα πράγματα, δηλαδή μπορεί να ξεκινήσει από ένα πάρα πολύ μικρό κόσμημα και να φτάσει σε ένα πολύ μεγάλο εικαστικό, ζωγραφική. Ανάλογα με την περίπτωση και με τη ζήτηση που υπάρχει και στον τουρισμό μας, κατευθυνόμαστε. Μετά τους Ενετούς έρχονται Άγγλοι κατακτητές στην Πάργα το 18ο αιώνα. Την ίδια ώρα όμως ο Αλή Πασάς των Ιωαννίνων τη διεκδικεί, αλλά οι Παργινοί αντιστέκονται. Η περιπέτεια των Παργινών ξεκινάει το 1817 όταν οι Άγγλοι παραχωρούν την Πάργα στους Τούρκους, στον Αλή. Οι Παργινοί λοιπόν, ύποροντας να ζήσουν κάτω από τον τουρκικό ζυγό, ξεθάβουν τους νεκρούς, παίρνουν τα οστά και αποβιβάζονται σε πλοιάρια προς αναζήτηση καινούριας γης. Αυτό έγινε στις 15 Απριλίου του 1819. Επιστρέφουν φυσικά πίσω το 1913 με την απελευθέρωση. Σήμερα πώς γιορτάζετε αυτή τη σημαντική ημέρα? Εδώ βρισκόμαστε στην Εκκλησία των Αγίων Αποστόλων, όπου υπάρχει και το μνημείο η φυγή των Παργινών. Υπάρχει μια εικόνα μέσα στην Εκκλησία, η οποία είναι ιστορική. Στις 6 Αυγούστου του Αγίου Σωτήρος
φεύγει από την εκκλησία αυτή με λιτανία και πηγαίνει απέναντι στο νησί, στο εκκλησάκι της Παναγίας. Από μία ξενάγηση στην Πάργα δεν θα μπορούσε να λείπει και το κάστρο, το ενετικό, που είναι σήμα κατατεθέν της πόλης. Βεβαίως το δεύτερο σήμα κατατεθέν είναι το νησάκι. Να σταθούμε όμως λίγο στην ιστορία του κάστρου. Το κάστρο στην μορφή που είναι σήμερα οικοδομήθηκε από τους Ενετούς στις αρχές του 15ου αιώνα. Σαφώς στην πορεία του χρόνου υπήρχαν διάφορες καταστροφές όπως αυτή του Χαϊρεντίν Μπαρμπαρόσα και στα μέσα του 16ου αιώνα καταστράφηκε ολοσχερός και δημιουργήθηκε προς τα τέλη του 16ου αιώνα στη μορφή που το βλέπουμε αυτή τη στιγμή, σήμερα. Στην πορεία, μετά από την παράδοση των Εγγλέζων της Πάργας στους Τούρκους, υπήρχαν κάποιες παρεμβάσεις από τον Αλή Πασά ως προς την Ακρόπολη του συγκεκριμένου κάστρου. Δημιουργήθηκε τα μπάνια, το χαμάμ, οι φυλακές, οι διάφοροι αποθηκευτικοί χώροι. Πίσω βέβαια βλέπουμε αυτή τη στιγμή και το γαλλικό στρατόνα, ο οποίος αποκαταστάθηκε πριν από περίπου 8 με 10 χρόνια και είναι στη μορφή που βλέπετε αυτή τη στιγμή. Από τη μία άκρη του κόλπου του Βάλτου και το κάστρο κατευθυνόμαστε απέναντι, στη μαρίνα όπου δένουν τα ιστιοπλοϊκά. Τι κάνουν άραγε όλοι αυτοί? Προσπαθούν να ρίξουν μια βάρκα στο νερό. Άντε παιδιά, γιατί έχουμε και συνέχεια. Η βόλτα μας καταλήγει εδώ στη μύτη του κόλπου του Βάλτου, στη Μονή Βλαχερνών. Τι γνωρίζουμε για αυτό το μοναστήρι? Είναι ένα μοναστήρι αρκετά παλιό, χρονολογείται περίπου στο 13ο αιώνα. Εκείνο που είναι πραγματικά ιδιαίτερο είναι το ποδονοστάσιο, το οποίο είναι επτανησιακού ρυθμού. Όπως βλέπετε είναι σε μια εξέχουσα θέση, δεν το γνωρίζει πάρα πολλοί κόσμος. Γίνονται προσπάθειες από την Εκκλησία της Πάργας για να γίνει η αποκατάσταση του μνημείου και ευελπιστούμε ότι θα μπορέσει να προχωρήσει.